Τι να πω, δυναμητίζει το κλίμα ο κύριος Ερντογάν, μας προσγειώνει ανώμαλα. Νομίζω είναι νωρίς να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα συγκεκριμένα. Ο κύριος Ερντογάν μιλούσε σε κάποιους λεγόμενους βουλευτές στην Τουρκία, σε μια συνάντησή τους. Είπε αυτά που είπε, δεν έχουμε οπτικό υλικό, έχουμε γραφίδες σε εισαγωγικά από την Μιλιέτ. Όμως, η δηλώση Ερντογάν, η αντίδραση. Δεν διαψεύστηκαν κιόλας δικαίως. Όχι, από τη στιγμή που η Κυπριακή Δημοκρατία, ο εκπρόσωπος της και τα κόμματα, οι δηλώσεις του εκπροσώπου, οι δηλώσεις των κομμάτων, οι δηλώσεις του κ. Ερντογάν, ίσως και η αντίδραση των Τουρκοκυπρίων αύριο, αναδεικνύουν ένα πράγμα. Ότι κατά τη εκτίμησή μου βρισκόμαστε σε μια πολύ σκληρή στιγμή της διαπραγμάτευσης. Βρισκόμαστε είναι ένα puzzle δηλώσεων και αντιδηλώσεων, οι οποίες κατά την άποψή μου δεν οδηγούν σε αδιέξοδο, αλλά οδηγούν σε ένταση της διαπραγμάτευσης παρασκηνιακής και στο τραπέζι. Εξάλλου, όπως είπε και ο εκπρόσωπος, όλα θα διαφανούν στο τραπέζι. Εάν η Τουρκία έχει την διάθεση και τη θέληση να προχωρήσει, θα το δούμε. Βεβαίως δεν συζητούμε πράγματα τα οποία είναι χειρότερα από το σχέδιο Ανάν. Αυτό είναι καθολικώς αποδεκτό. Κάπου στην πορεία θα φανεί όμως ότι υποχωρεί στο σχέδιο Ανάν η Τουρκία, όπως το παίζει τώρα. Δεν μπορούμε να κάνουμε εικασίες. Ναι. Εκείνο που νομίζω θα κάνουμε είναι να αναμένουμε και την αυριανή μέρα της ομιλίας του Προέδρου στη Βουλή, όπου εκτός από μια αναδρομή το τι έγινε μετά το 1974, τι αποδέχθηκε η ελληνοκυπριακή πλευρά και επίσης το τι θα ελέγχθηκε ως τώρα στις συνομιλίες με τον κύριο Ακιντζή, όλα επιτάπητος από ό,τι έχουμε πληροφορίες θα τα θέσει ο Πρόεδρος. Θα μιλήσει για συγκλήσεις και για τότε θα δούμε πού οδεύουμε. Αλλά εκτιμώ ότι βρισκόμαστε όντως σε ένα κρίσιμο σημείο διαπραγμάτευσης. Και επειδή είναι διαπραγμάτευση, γίνονται και δημόσιες δηλώσεις, οι οποίες διαφοροποιούν τα πράγματα αναλόγως σε κάθε κοινότητα. Παύλο, δηλώσεις τακτικής ουσίας από τον κύριο Ερντογάν. Και τα δύο μπορεί να συμβαίνουν, Λουκά. Εκείνο που εγώ παρατηρώ όμως είναι ένα και ίσως αξίζει τον κόμμα να τα ξαναδιαβάσουμε το θέμα. Δηλαδή, ούτε ένα χιλιοστό δεν έχει κάνει βήμα η Τουρκία από τις πάγιες θέσεις της στο Κυπριακό. Αν είναι θέμα τακτικής και διαπραγματεύσεων, νομίζω ότι θα το μάθουμε αύριο από τον Πρόεδρο στην ομιλία του ενώπιον της Βουλής, εάν ανοίξει όλα τα χαρτιά του βέβαια και είναι απόλυτα ειλικρινής. Κατά συνέπεια, εκείνο που μου προκαλεί εντύπωση είναι σε ποια βάση τελικά θα οδηγηθούμε, ούτως ώστε να καταλήξουμε στα επίμαχα σημεία που υπάρχουν οι τεράστιες διαφωνίες. Και είναι τα ουσιώδη θέματα του Κυπριακού. Η εκτίμηση που μπορεί κάποιος να κάνει είναι ότι μέχρι στιγμής, με βάση τις δημόσιες δηλώσεις της τουρκικής πλευράς, δεν έχει κάνει ούτε βήμα πίσω. Και επειδή στην τακτική, αν είναι τακτική, φαίνεται ότι θα επιχειρήσουν το πάρε δώσε την τελευταία στιγμή, αν συμβαίνει αυτό, τότε θα πρέπει να είναι έτοιμος ο πρόεδρος της Δημοκρατίας να κάνει την κίνησή του και αυτός. Και εκείνο που μου προκαλεί εντύπωση είναι γιατί ο πρόεδρος της Δημοκρατίας δεν σκληραίνει τη στάση του και αυτός για διαπραγματευτικούς λόγους. Σε θέματα τα οποία ίσως να χαΐδευαν και τα αυτιά της κοινής γνώμης εν ώψη και εκλογών. Κάτι που δεν έχει κάνει ως τώρα ούτε ο ίδιος, ούτε ο κ. Αβέροφ, ούτε ο κ. Άντρος Κυπριανού, ούτε ακόμα και ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Παύλο, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας την περασμένη εβδομάδα έκανε δύο δημόσιες δηλώσεις συνεντεύξεις. Έχω την αίσθηση ότι σκλήρινε τη στάση του απέναντι στα καυτά ζητήματα. Για παράδειγμα, φαίνεται ότι δεν ακούει θέμα εκπεριτροπής Προεδρίας. Για παράδειγμα. Ακούει όμως ζητήματα μόρφου. Εξακολουθώ να πιστεύω ότι είναι μια κίνηση, χωρίς να λέμε ότι η Τουρκία θα διαφοροποιηθεί, είναι μια κίνηση τακτικής σε ένα πλαίσιο διαπραγματεύσεως. Όλα θα φανούν στην πορεία και στο τραπέζι, Χρήστο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, συνάδελφοι.